dare you interrupt us? How dare you interrupt us? Glide, How you dare you glide. interrupt us? No, you're Αυτό gay. εσύ πάντα με βαρέσεις. Why do you never glide these guys? Ξεκινάς να κάνεις glide στο peak λίγο πριν τους δεις. Και δεν παίρνουν ποτέ άγκρο. Α, και δύο σε σύμπαν. Είναι mini boss, bro. Χαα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 αağ Θα κάνει days. Ναι, να μου πεις πιο γρήγορα να το δεις. Καλό το... Πού πάει! Κάμω το impact σου. Τι πήρε άγκρο πάνω μου? Δεν ξέρω, και εγώ το άκουσα. Γιατί παίρνω άγκρο από Blazing Wall? Τι είναι το Blazing Wall? Το... Α, τι είναι η μπάλα το Blazing Wall που σε σκοτώνει. Ποιος σου σκοτώνει? Bro, this game... How? Where is the Blazing Wall? Να το! Εδώ είναι! Το τερματίσαμε, Μαλάκα, το βάρεσα! Να το βαράω, το βλέπεις! Bro. Περίμενε, θα κάνω dash πάνω του. Κοιτάς. Ναι, βλέπω. Κάτσε. Πρέπει να βρω το timing απλά. Άλλαξε λίγο. One of these days it's gonna work. Να το! Έχω μία από focus, πρέπει να καθάρω το άλλο, περίμενα να πάρω λίγο μάνα. Πρέπει να κάτσεις σε ένα συγκεκριμένο σημείο για να μείνει spawned. Άμα πας πίσω κάνει despawn. Το 2 δεν λειτουργεί ρε μαλάκα το dash, το 3 λειτουργεί. Άμα κάνω 3 παίρνω. Α, εντάξει, πήρα focus από το 3 παιδιά, cool, εντάξει. Anyway. Oh no. Can't catch me! Oh, are you okay? Looks painful! Ναι, πού πήγε το Blazing Wall, σταμάτησε να κάνει game. Του σκότωσε υπόχανα ρε μαλάκα με το mechanic της. Άλλαξε. Time for dinner! Oh, come on! Ήθελα να δοκιμάσω αν μπορώ να το χτυπήσω στη DPS meter. Try dodging, thanks! Oh, Blazing Wall is back. I fucked up. Ah! Oh, are you okay? Looks Oh painful! no! Why did that happen? You can't catch me!
That's terrible. Yeah, I'm so dead. Μετά με σκοτώσουν οι τίγρες. Ναι, εμένα δεν σκοτώσει υπόχαρα. Μαλάκα, προσπαθώ να καλά κάνω τις τίγρες. Προσπαθώ να χτυπήσω μια τίγρη να την κάνω κλειδί, αλλά η game δεν θέλει. Fuck off. Έτσι όπως υπόχαρα είναι λίγο η ευκή. What a run. Όλα τα bugs μαζί. Oh, are you okay? Looks painful. Α, τώρα λειτουργεί το χώμο πώς σκέφτεται. Πριν δεν ήθελε. Α, ένα βιβλίο. Cool. Spin to win. Οπ, mid roll. Oh, Blazing Wall is still here. Δεν dead. Yes, very nice. I got a Tiger Hunter because I was hunting the Blazing Wall. Hold on. Πρέπει να κάνω escape για να δω τι θα γίνει με το Blazing Wall. Τι να ματήσω. Bro. Μαλάκα, οι τυπάδες είναι ακόμα εδώ. Δεν θα πρέπει να κάνουν τη spawn να τα σκοτώνουν το boss. How dare you interrupt us? Εντάξει. Με το που έπαιζα στην αρένα ξαναφανίστηκε το Blazing Wall, φίλε.